Έχω σοφία Θεού. Έχω σοφία Θεού. Έχω το νου του Ιησού. Έχω το νου του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστώ, Πατέρα. Ευχαριστώ, Πατέρα. Γιατί μου έχεις προμηθεύσει ότι χρειάζεται. Ό,τι χρειάζεται. Για να γίνω αυτό που εσύ θέλεις. Για να κάνω αυτό που εσύ με κάλεσες. Σε ευχαριστώ. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Απαγορεύω το διάβολο να επέμβει μαζί μου και να επέμβει ανάμεσά μας και να μας σταματήσει να ακούσουμε το λόγο. Να μας σταματήσει να λάβουμε αποκάλυψη του λόγου. Θέλουμε να γίνουμε εκτελεστές του λόγου. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Οκ. Έχω να πω αρκετά. Τώρα το πώς θα το πω είναι άλλη δουλειά. Ο Κύριος θα με βοηθήσει να τα πω σωστά. Στον κόσμο που ζούμε σήμερα εδώ, να κοιτάξουμε γύρω μας το τι γίνεται, αμέσως σκέφτεσαι μεγάλο κακό συμβαίνει. Αλλά αυτό συμβαίνει στους ανθρώπους του κόσμου. Εμείς μπορεί να ζούμε εδώ στον κόσμο, αλλά δεν είμαστε από τον κόσμο. Το ξέρετε εδώ. Εμείς δεν θα πρέπει να κινούμεθα με το τι συμβαίνει γύρω μας. Δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε καταστάσεις να μας επηρεάσουν. Και δυστυχώς πολλοί επηρεάζονται από τις καταστάσεις. Και ο λόγος που επηρεάζονται από τις καταστάσεις είναι διότι δεν έχουν επηρεαστεί αρκετά με τον Λόγο του Θεού. Εμείς τι είμαστε? Είμαστε το φως του κόσμου, δεν είναι ο λόγος του. Είμαστε το άλας της γης. Και μας λέει αν το αλάτι χάσει τη γεύση του, δεν ωφελεί σε τίποτα. Είμαστε το φως του κόσμου και είμαστε το άλας της γης. Με τον Λόγο του Θεού το μεταδίδουμε και αυτός είναι το φως του κόσμου και μπορούμε με την πίστη μας να κρατάμε τους ανθρώπους ζωντανούς. Να μην επιτρέψουμε να έρθει ακόμα το τέλος. Αμήν. Εμείς σαν παιδιά του Θεού είμαστε ευλογημένοι. Με κάθε ευλογία. Είμαστε θεραπευμένοι. Σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού έχουμε οτιδήποτε ο Θεός έχει προσφέρει σε εμάς στο Λόγο. Και τα πρόσφερε πώς? Διαμέσου του Ιησού Χριστού. Μας λέει ότι αυτός υπέφερε για να μην υποφέρουμε εμείς. Αυτός πόνεσε για να μην πονάμε εμείς. Αυτός στόχευσε για να μην είμαστε εμείς φτωχοί. Μας λέει ότι μας ευλόγησε με κάθε ευλογία πνευματική στα Κοράνια. Μας διδάσκει πώς θα τις βάλουμε αυτές τις ευλογίες του. Μας λέει αγαπητέ, κατά πάντα σου εύχομαι να ευωδούσε και να υγιένεις καθώς η ψυχή σου ευωδούται. Αυτό είναι μυστικό το πώς θα λάβεις τις ευλογίες της ζωής σου. Μιλάει σε σένα, σου λέει αγαπητό, είσαι αγαπητός του Θεού, είσαι αναγεννημένος, είσαι αγαπητός του Θεού. Και λέει αγαπητέ, κατά πάντα λέει, σου εύχομαι να ευωδούσε. Και να υγιένεις καθώς η ψυχή σου ευωδούσε. Και τι είναι η ψυχή σου? Το μυαλουδάκι σου. Είναι το μυαλό σου. Η ψυχή αποτελείται από τι? Από το μυαλό, από τη θέληση και από τα συναισθήματα. Καθώς η ψυχή σου ευωδούσε. Να μπορείς να αλλάξεις κάθε κατάσταση που συμβαίνει στη ζωή σου που δεν είναι σύμφωνη μέχρι αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Σε οποιοδήποτε τομέα. Τι είναι αυτό που στερήσει? Τι στερήσει? Τι έχεις έλλειψη? Γιατί το έχεις ακόμα?
έχεις μάθει καλά ακόμα το μάθημά σου και δεν κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις για να αλλάξεις αυτή την κατάσταση. Βέβαια και ο Θεός δεν μπορεί να την αλλάξει. Σε διδάσκει πώς να την αλλάξεις. Και σήμερα θα μιλήσουμε σε πιο συγκεκριμένα να γίνουμε εκτελεστές του Λόγου για να δούμε τις ευλογίες να έρχονται στη ζωή μας. Στηριζόμενοι αποκλειστικά και μόνο σε Αυτόν. Στο Θεό, στο Λόγο Του. Δεν θα στηριχτούμε στη δική μας δύναμη, στη δική μας ικανότητα, στα δικά μας χρήματα. Όχι, στη δική Του δύναμη. Αμήν. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε, γιατί με τη δική μας ικανότητα, με τα δικά μας χρήματα, μπορούμε να κάνουμε ορισμένα πράγματα μέχρι ένα σημείο, αλλά μπορεί και αυτομάτως να τα χάσουμε όλα. Αλλά όταν το κάνουμε, ενεργήσουμε σύμφωνα με τι Αυτός μας θέλει να ενεργήσουμε, δεν θα έχουμε αποτυχία ποτέ. Ας αρχίσουμε και να πιστεύω καθοδόν ο Κύριος θα μας φωτίσει να δούμε το φως. Να δούμε το φως. Ο διάβολος είναι αυτός που έρχεται και τυφλώνει το νου των ανθρώπων να μην δουν το φως του Ευαγγελίου. Και δυστυχώς το κάνει και σε πολλούς χριστιανούς. Τους κρατάει τόσο πολύ αποσχολημένους με τα πράγματα του κόσμου και ξεχνάνε τον Λόγο. Ξεχνάνε ότι πρέπει να κάνω αυτό, να κάνω εκείνο, να δώσω αυτό και να δώσω το άλλο. Εμείς, μια και έχουμε δεχτεί τον Χριστό στην καρδιά μας, θα πρέπει από εδώ και πέρα να τον εμπιστευτούμε. Θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε σύμφωνα με τις οδηγίες που μας δίνει στο Λόγο. Αν διαβάζουμε κάτι και δεν το καταλάβαμε, θα περιμένουμε. Θα ρωτήσουμε. Τι συμβαίνει, Κύριε, γιατί. Και ο Κύριος τους αποκαλύψει. Αμήν. Ωραία, ανοίξτε μαζί να διαβάσουμε στην προς Εβραίους επιστολή. Στην προς Εβραίους επιστολή. Στο 4ο κεφάλαιο. Και θα διαβάσουμε από το... Αρχίσουμε με το 14 εδάφιο. Εδάφιο 14. 4-14. Να θυμάστε, ο Λόγος του Θεού είναι αλήθεια. Ο Λόγος του Θεού είναι αλήθεια. Και ο Ιησούς είπε, θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Δεν λέει εγώ θα σας ελευθερώσω. Θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Λέει, αφού λοιπόν έχουμε αρχιερέα Μέγα, μιλάει για τον Ιησού Χριστό, ο οποίος έχει διέλθει στους ουρανούς, τον Ιησού, τον Υιόν του Θεού, ας κρατάμε στερεά την πίστη που ομολογούμε. Ή ας κρατάμε την ομολογία μας. Διότι δεν έχουμε αρχιερέα που να μην μπορεί να συμπαθήσει εις τας αδυναμίες μας. Αλλά έχουμε έναν που έχει δοκιμαστεί καθόλου. Σύμφωνα με την ομοιότητά του με εμάς. Χωρίς να αμαρτήσει. Ο Ιησούς δοκιμάστηκε κατά πάντα, πειράχτηκε κατά πάντα, αλλά δεν αμάρτησε. Τώρα πρέπει να το πάρουμε αυτό παράδειγμα. Αυτός είναι ο αντιπρόσωπός μας. Είναι αυτός ο οποίος πλήρωσε τη ζωή του, έδωσε το αίμα του για μας. Λέει στο 16. Αυτό είναι το θέμα που δεν το πιο πολύ. Ας προσερχόμεθα λοιπόν με πεποίθηση, που σημαίνει με θάρρος, που σημαίνει με πίστη. Να προσερχόμεθα. Λοιπόν, με πεποίθηση ενώπιον του θρόνου της χάριτος. Για να λάβουμε έλεος και να βρούμε χάρη όταν θέλουμε ή όταν έχουμε ανάγκη για βοήθεια. Τώρα ο Θεός μας μιλάει εδώ και μας λέει, κοιτάξτε,
Έχετε ανάγκη από κάτι? Ελάτε. Με πεποίθηση, με θάρρος, ενώπιον του θρόνου της χάριτος. Η πεποίθηση και το θάρρος το παίρνεις από τον Λόγο, από το Θεό που σου λέει έλα. Μην φοβάσαι τίποτα. Έλα με θάρρος. Και έλα λέει στο θρόνο της χάριτος. Ποιος είναι ο θρόνος της χάριτος? Ο θρόνος της χάριτος είναι ο Λόγος του Θεού, μπορούμε να πούμε. Είναι ένας θρόνος που έχει όλες τις ευλογίες του Θεού εκεί επάνω. Και σου λέει ένα με πεποίθηση, με βεβαίωση, με πίστη, με θάρρος, στο θρόνο της χάριτος. Όταν λέει χάριτος σημαίνει επάνω εκεί υπάρχουν πολλά δώρα. Αυτό σημαίνει χάρη. Δωρές. Οτιδήποτε ο Θεός μας έχει προσφέρει, μας το έχει δώσει δωρεάν. Γιατί το πλήρωσε ο Ιησούς Χριστός. Και μας τα έχει χαρίσει όλα αυτά που μας προσφέρει δωρεάν. Δεν χρειάζεται να ξαναπληρώσεις εσύ για να σου δώσει αυτό, να σου δώσει εκείνο, να σε θεραπεύσει, να σε ευλογήσει οικονομικά. Τα έχει πληρώσει ήδη. Και λέει ας έρθουμε λοιπόν με πεποίθηση ενώπιον του θρόνου της χάριτος για να λάβουμε, προσέξτε, να λάβουμε, είμαστε στα χρόνια της χάριτος, για να λάβουμε έλεος. Τι να λάβουμε? Καταρχήν πρέπει να λάβουμε έλεος. Λέει να λάβουμε έλεος. Και δεύτερον, για να βρούμε χάρη. Πάει να πει ότι το έλεος έχει προσεφερθεί. Είναι διαθέσιμο. Και εμείς απλώς αυτό που θα κάνουμε να λάβουμε αυτό το έλεος. Λέει ελάτε στο θρόνο της χάριτος για να λάβετε έλεος. Το έλεος τι είναι? Είναι η λύπηση, είναι ο ίκτος, είναι η συμπάθεια, είναι η ευσπλαχνία του Θεού. Αυτό είναι το έλεος. Ελάτε λέει και πάρτε. Έλεος. Για να λαμβάνουμε έλεος και να βρούμε χάρη. Να βρούμε χάρη. Μιλάει για χάρη. Αλλά λέει γιατί τη χάρη πρέπει να ψάξουμε να τη βρούμε. Αυτό που χρειάζεσαι εσύ θα πρέπει να ψάξεις ή να πας σε αυτόν τον χρόνο της χάριτος ή στο Λόγο του Θεού που είναι ο Λόγος, που είναι ο θρόνος της χάριτος, να ψάξεις και να βρεις αυτό που χρειάζεσαι. Αυτό είναι. Έλα να λάβεις το έλεος και να βρεις χάρη όταν θα έχεις ανάγκη για βοήθεια. Αν δεν έρθεις, μπορεί να έρθεις να λάβεις το έλεος, αλλά δεν ψάχνεις να βρεις το άλλο που χρειάζεσαι, τη χάρη, το δώρο, θα μείνεις χωρίς αυτό. Και δεν σου φταίει κανείς. Δεν σου φταίει κανείς. Διότι λέει, έλα λάβε έλεος και ψάξε να βρεις χάρη όταν θα έχεις ανάγκη για βοήθεια. Μιλάει τώρα για τις ανάγκες σου. Μιλάει ότι έχεις κάποιο πρόβλημα και έχεις ανάγκη για βοήθεια. Μην απελπίζεσαι, κάνε αυτό που σου λέω, έλα λάβε το έλεος και βρες τη χάρη για να λάβεις βοήθεια. Αμήν. Για κάθε τι δηλαδή που χρειάζεσαι, αυτό που είναι απαραίτητο τώρα να κάνεις, να έρθεις στο θρόνο της χάριτος. Αυτό που πρέπει να κάνεις εσύ και εγώ, σαν παιδί του Θεού, ο Θεός σου λέει, έλα με θάρρος, με πεποίθηση, με βεβαίωση. Να λάβεις το έλεος και να βρεις χάρη για βοήθεια. Χάρη σημαίνει, είπαμε, είναι το δώρο, είναι η καλή διάθεση του Θεού να σου δώσει κάτι που χρειάζεσαι και στην ουσία δεν το αξίζει. Αλλά στο δίνει διότι πιστεύει στον Χριστό, γιατί ο Χριστός το πλήρωσε. Τον χάρισε. Τώρα εσύ έχεις ένα πρόβλημα, έχεις μία ανάγκη, πού πας να εκπληρωθεί αυτή η ανάγκη? Πρέπει να πας στο θρόνο της χάριτος. Να δεις τι λέει ο Λόγος του Θεού. Να δεις ότι αυτό σου ανήκει
Παραδείγματος χάρη η θεραπεία και των πληγών του Χριστού θεραπεύτης. Αυτή είναι η χάρη. Ο Ιησούς πήρε τα ασθενείς σου και τα ζωνώσεις σου ευάσταξε. Αυτός στόχεψε για να πλουτίσεις εσύ. Αυτός στόχεψε για να πλουτίσεις εσύ. Σε απάλλαξε από το κάθε κακό, γιατί αυτός έγινε κατάρα για σένα. Για κάθε τι κακό. Μέσα στις κατάρες συμπεριλαμβάνεται κάθε τι κακό. Και λέει ο Χριστός με απάλλαξε, με απολύτρωσε από οποιαδήποτε κατάρα. Και συγκεκριμένα εκεί στο Δευτερονόμιο 28 νομίζω στο 61 λέει και ό,τι δεν είναι γραμμένο εδώ σε ελευθέρωση. Ότι δεν είναι ακόμα γραμμένο, δεν είναι γραμμένο και είναι κάτι κακό που σου συμβαίνει, ο Ιησούς πλήρωσε με τη ζωή του, με το αίμα του και σε απάλλαξε. Αυτά είναι καλά νέα τώρα, έτσι. Υπάρχουν τόσα προβλήματα. Δεν έχω δουλειά. Δεν έχεις δουλειά. Γιατί δεν έχεις δουλειά. Έκανες αυτό που σου λέει. Τι σου λέει. Δεν έχεις δουλειά. Έλα στο χρόνο της χάριτος. Λάβε το έλεος και θα βρεις χάρη για βοήθεια. Τι δεν έχεις. Γιατί δεν έχεις. Ο λόγος που δεν έχουμε κάτι είναι γιατί δεν ψάξαμε να δούμε τι ο Θεός μας λέει σε αυτή την περίπτωση και το δεύτερο δεν κάναμε τα ανάλογα βήματα αυτό να ανανοηθεί στη ζωή μας. Γιατί όλες αυτές οι ευλογίες είναι πνευματικές ευλογίες. Πρέπει να υλοποιηθούν στη ζωή μας. Ο Θεός δεν τα έβαλε εκεί να υλοποιηθούν όταν πάμε στη Βασιλεία του Θεού. Εκεί δεν θα χρειαζόμαστε τίποτα. Αλλά θέλει αυτές οι ευλογίες να υλοποιηθούν στη ζωή μας τώρα. Αμήν. Ναι. Αυτό θέλει. Αλλά προσέξτε να δείτε. Δεν τα χαλάμε. Θα ψάξουμε να βρούμε τι λέει ο Λόγος του Θεού. Για δουλειά παραδείγματος. Ή αυτό το πρόβλημα υγείας που έχεις. Για οτιδήποτε κακό συμβαίνει στη ζωή σου. Για οποιαδήποτε έλλειψη υπάρχει στη ζωή σου. Ο Θεός δεν σε θέλει να είσαι λυπή σε τίποτα. Λέει, μας έδωσε το Χριστό, μας λέει, και μας χάρισε μαζί με Αυτόν τα πάντα. Μας χάρισε τα πάντα μαζί με τον Χριστό. Γιατί δεν τα έχω εγώ αυτά τα πάντα. Για να λάβεις τις ευλογίες θα πρέπει να υπακούσεις αυτό. Να πειθαρχήσεις αυτό. Αμήν. Να ακούσεις τη συμβουλή Του. Να ενεργήσεις όπως σου λέει για να έρθουν αυτές οι ευλογίες στη ζωή σου. Αμήν. Για να λάβεις κάτι από τη Βασιλεία του Θεού, πώς το λαμβάνεις. Το λαμβάνεις δια πίστης. Ο κύριος τρόπος να λάβεις κάτι το λαμβάνεις πώς. Δια πίστης. Σε όλες είπαμε υπάρχουν και άλλοι τρόποι, για του χρήσματος και του χαρίσματος, αλλά ο κύριος τρόπος είναι δια πίστης. Και μας λέει ότι οτιδήποτε ζητάτε προσευχόμενοι, πιστεύετε ότι το λαμβάνετε και θα γίνει σας. Αμήν. Αυτό δεν μας λέει. Πρέπει να πιστέψουμε ότι το πήραμε και λέει μετά θα γίνει σας. Μερικοί περιμένουν να το δούμε πρώτα για να πιστέψουμε ότι το πήραμε, αλλά δεν δουλεύει έτσι. Λέει οτιδήποτε ζητάτε, πιστεύετε ότι το παίρνετε, πιστεύετε ότι το λαμβάνετε. Όταν λες πιστεύω ότι έχω κάτι, σημαίνει ότι το έχεις, αλλά δεν το βλέπεις ακόμα. Όταν λες πιστεύω ότι έχω θεραπεία, όταν λες τη λέξη πιστεύω, σημαίνει ότι έχεις θεραπεία, ζήτησες αυτή τη θεραπεία από τον Κύριο, σου την έδωσε, αλλά ακόμα δεν βλέπεις τίποτα. Πρέπει να πιστέψεις ότι έλαβες και μετά θα γίνει εσένα.
Έτσι δουλεύει η πίστη του Θεού. Γιατί διαφορετικά δεν θα είναι πίστη. Δεν μπορεί να πεις, αν δεν δω δεν πιστεύω. Άμα δεις δεν χρειάζεται να πιστέψεις. Το ξέρεις πλέον ότι το έχεις. Πώς παίρνουμε κάτι από τον Θεό? Ζητώντας. Ζητώντας. Βλέπουμε, λέει ο Λόγος του Θεού, έχει αυτή την υπόσχεση για αυτό το θέμα που μας απασχολεί. Ποιο είναι αυτό το θέμα? Οποιοδήποτε θέμα και να είναι. Η υπόσχεση καθώς την ακούς, τη μελετάς, σου δημιουργεί πίστη. Που είναι η βεβαίωση, που είναι η πεποίθηση. Είπε, έλα με πεποίθηση. Έλα με πεποίθηση. Ενώπιον του θρόνου του Θεού. Με βεβαίωση δηλαδή, ότι ξέρω ότι αυτό είναι που ο Θεός με θέλει να είναι. Αμήν. Δηλαδή μετά το πιστεύω, θα πρέπει να αρχίσουν οι ενέργειες. Και θα πρέπει εκεί να προσέξουμε πάρα πολύ. Ο Κύριος μου είπε, έδινε ένα περίπου το ίδιο μήνυμα σχεδόν, πριν μερικά χρόνια. Και ο Κύριος μου μίλησε. Το πρόβλημα, λέει, με πολλούς χριστιανούς δεν είναι η πίστη, αλλά είναι ότι δεν κάνουν τις ενέργειες της πίστης. Δεν κάνουν τα της πίστης. Ενέργειες που να αποδεικνύει ότι πιστεύουν. Γιατί μας λέει ότι δεν χρειάζεται πολύ πίστη. Λέει, αν έχεις πίστη σαν κόκκο, συνάπλε. Δεν λέει. Θα μιλήσεις, λέει, στο βουνό θα μιλήσεις. Στο όρος. Και αν πιστεύεις και δεν αμφιβάλλεις, θα γίνει σε σένα ό,τι λες. Το πρόβλημα είναι εμάς ότι το είπαμε στο βουνό, φύγει από εκεί. Γιατί είχαμε την αποκάλυψη που εδώ μας λέει μπορεί να το μετακινήσεις, αλλιώς δεν μπορεί να μιλήσει στο βουνό. Στην ασθένεια παραδείγματος, ξέρεις ότι είναι θέλημα του Θεού, εσύ να μην καταπιέζεσαι. Θέλεις ασθένεια, φύγει από το σώμα. Τώρα, στο όνομα σου. Διάβολε, πονηρό και κάτω το πνεύμα, έξαλλε. Και επειδή δεν το είδες αμέσως να φεύγει, λες τι έγινε, Κύριε. Γιατί δεν φεύγει. Ασφαλώς θα υπάρχουν πάρα πολλά που μπορούν να κάνουμε και σταματάνε τη δύναμη του Θεού. Εάν δεν είμαι εκεί που ο Θεός μας θέλει να είναι. Αν δεν ακολουθούμε ακριβώς κατά γράμμα όλες τις οδηγίες του, σταματάμε τη δύναμη του Θεού να δουλεύει. Παραδείγματος χάρη τώρα μου στο μυαλό μου, λέει ότι θα πρέπει να διακρίνουμε το σώμα του Χριστού. Διακρίνουμε το έργο που έκανε στο Σταυρό και διακρίνουμε την τοπική εκκλησία που συναντιζόμαστε. Αν δεν διακρίνουμε, είναι πολλοί από εσάς άρρωστοι και πεθαίνουν πριν την ώρα τους. Αν δεν έχεις καλύψει αυτό το μέρος, είσαι εκτός θέσεως για να λάβεις την ευλογία. Δεν είναι πολλά που μας λέει ο Κύριος, αλλά θέλει αυτά που μας λέει να τα κάνουμε σωστά. Ανήκεις κάπου. Δεν είμαι βέβαιος. Δεν να γίνεις βέβαιος. Θα ρωτήσεις τον Κύριο, Κύριε, συναθρίζομαι τώρα σε αυτή τη θέση. Σε αυτή την τοπική εκκλησία. Με θέλεις να είμαι εκεί. Υπάρχει κάτι καλύτερο για μένα. Μπορεί να σε θέλει να είσαι συνεδρίες στην άλλη συνάντηση. Σε μια τοπική εκκλησία. Όταν μάθεις ότι είσαι εκεί και στην ουσία δεν χρειάζεται πολλά για να σου αποκαλύψει ο Κύριος ότι σε θέλει να είσαι εδώ. Εάν ευλογείσαι, αν ευχαριστείσαι, πας σε ένα ρέστορα. Παραγγέλνεις κάτι που σου αρέσει. Το τρως και σου αρέσει. Ξαναπάς. Άμα σου φέρει κάτι και δεν σου αρέσει, θα ξαναπάς. Από εκεί θα διαπιστώσεις ότι εδώ μου αρέσει. Αλλά μπορεί και το άλλο ρέστορα να κάνει καλό φαγητό. Γι' αυτό οδηγούμεθα από το πνεύμα πάλι.
πείτε ότι είμαστε εντάξει. Είμαστε σε ένα χώρο που εδώ είμαστε δυναμιστικοί, οικοδομούμεθα, αυξάνουμε πνευματικά, έχουμε αυτή την ανάγκη και πηγαίνουμε μπροστά στον Κύριο. Και τι κάνουμε? Το πρώτο που κάνουμε, εξασκούμε πίστη. Ζητούμε. Το πρώτο που κάνουμε, ζητούμε. Δεν μας λέει ζητάτε οτιδήποτε ζητήσετε στο όνομα του Ιησού Χριστού. Από τον Πατέρα, το είπε ο Ιησούς, στον Ιωάννη 16:23, θα σας το δώσει. Το ζητάς από τον Πατέρα στο όνομα του Ιησού Χριστού. Όταν το ζήτησες, τι έγινε? Την ώρα που το ζήτησες, εκείνη τη στιγμή που το ζήτησες, παραδείγματος χάρη μπορεί να ζητάς κάτι και να λες, Κύριε, θέλω κάτι να μου φέρεις στο τέλος του μηνός. Όχι, θα το ζητήσεις. Την ώρα που το ζήτησες, θα πιστέψεις ότι το έλαβες τώρα. Και μπορεί να έρθει στο τέλος του μηνός, μπορεί να έρθει πριν μια εβδομάδα ή 3 εβδομάδες ή να έρθει αύριο. Δεν μας νοιάζει εμάς πότε θα έρθει. Λέει, όταν ζητάς κάτι, θα πιστέψεις ότι το έλαβες. Ότι το έλαβες. Θα πιστέψεις, πιστεύω ότι το έλαβες. Κύριε, σε ευχαριστώ. Πιστεύω ότι το έλαβες. Και ακόμα δεν βλέπεις τίποτα. Δεν έχεις τίποτα στα χέρια σου. Αλλά πρέπει να πιστέψεις ότι το έλαβες. Τώρα για να είσαι σε θέση τώρα να πιστέψεις. Είπαμε και πάλι μερικές φορές. Μερικοί θεωρούν ότι πιστεύουν, αλλά δεν πιστεύουν. Ελπίζουν. Και με την ελπίδα δεν μπορεί να λάβεις κάτι. Πιστεύω σημαίνει ότι έχεις πεποίθηση ότι αυτό που σου υποσχέθηκε ο Θεός είναι για σένα. Τελείωσε, έλειξε. Τώρα το ζητάς. Την ώρα που το ζήτησες, πιστεύεις ότι το έλαβες. Αμήν. Ομολογείς από εκείνη τη στιγμή στον εαυτό σου, στους άλλους, ότι πιστεύω ότι ο Θεός με θεράπευσε. Και ακόμα είσαι άρρωστος. Πιστεύω ότι έλαβα θεραπεία. Ότι πήρα θεραπεία. Πιστεύω, όταν είπαμε λες τη λέξη πιστεύω, σημαίνει ακόμα δεν εμφανίστηκε το αποτέλεσμα, η θεραπεία σου στο σώμα σου. Πιστεύω. Ομολογείς τον εαυτό σου και στους άλλους ότι ο Θεός του ζήτησε και μου έδωσε θεραπεία. Ελευθερία από αυτό το πρόβλημα που είχα. Μπορεί να έχεις πρόβλημα στους πνεύμονες, στη καρδιά σου, στο σηκώτη σου, κάπου σε ένα μέρος του σώματος. Θα μείνεις εκεί. Ο Μιχάλης, το θυμάστε τον Μιχάλη? Τον είδα χθες στο... πώς λέγεται τι? Στο Skype. Είχαν αρχίσει να πέφτουν τα μαλλιά του. Να δείτε τώρα τον Μιχάλη, είναι γεμάτος μαλλιά. Τα μαλλιά μεγαλώσανε, άρχισαν τα μαλλιά του και πέρασε αρκετός καιρός. Αλλά έμεινε πιστός, ευχαριστώ Κύριε, τα μαλλιά μου. Και τα μαλλιά του έχουν φουντώσει, τώρα έχει του κόσμο τα μαλλιά μου. Και έβλεπες για μήνες τώρα ότι τα μαλλιά του δεν improve, δεν βελτιώνονται. Αλλά έμεινε πιστός και είδαμε τελικά ο Κύριος το θαύμα έγινε στη ζωή του. Δεν είναι το Θεό, δεν είναι τίποτα αδύνατο. Θα πιστέψεις ότι προσευχήθηκες, πιστεύω ότι το έλαβα. Πιστεύω ότι το έλαβα. Και ίσως να πάρει μια εβδομάδα, να πάρει ένα μήνα, ίσως να πάρει ένα χρόνο, ίσως να πάρει 2 χρόνια. Αλλά άμα μείνεις εσύ πιστός σε αυτό που λέει, αυτό θα είναι το θετικό αποτέλεσμα που θα λάβεις. Και πιστεύω ο λόγος που αργεί να εμφανιστεί με τις φορές είναι γιατί ακόμα εμείς δεν έχουμε τακτοποιηθεί με τον Κύριο σε όλους τους τομείς σωστά. Αμήν. Μας θέλει να διορθώσουμε αυτό, να σταματήσουμε να μιλάμε άσχημα, να σταματήσουμε να μην ενεργούμε έτσι ή αλλιώς. Θα πρέπει από εκείνη τη στιγμή να μιλάς σαν να έχεις αυτό που ζήτησες. Πιστεύεις ότι το έλαβες? Πιστεύεις ότι το έλαβες τώρα που το ζήτησες? Από εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να μιλάς σύμφωνα με αυτό που πιστεύεις ότι έγινε.
Θα σταματήσεις να λες πονάω. Ότι έχω πρόβλημα. Όχι, δεν σε δέχομαι. Και ο πόνος να έρχεται θα πεις φύγει. Στο όνομα του Ιησούς, γιατί ο Ιησούς με θεράπευσε. Έλαβα θεραπεία. Πιστεύω ότι έλαβα θεραπεία. Δεν θα μιλάς αντίθετα από αυτό που πιστεύεις ότι έγινε. Γιατί όταν μιλάς αντίθετα, τότε ακυρώνεις αυτό που έκανες. Θα είσαι σε απόλυτη συμφωνία με το Θεό. Γι' αυτό πριν πας και το ζητήσεις, θα είσαι βέβαιος, αφού το ζήτησα τώρα, αυτό είναι που ο Θεός με θέλει να έχω, το ζητάω και πιστεύω ότι είναι. Και σου δίνω δόξα, σε ευχαριστώ, σε ευλογώ, σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού, πιστεύω ότι έλαβα. Τώρα η βροχή που ήρθε, προσευχόμουν για τη βροχή, αλλά δεν ήμουν συγκεκριμένος. Επειδή κάποτε ο Θεός μου έδωσε βροχή στα γρήγορα, ένα βράδυ στη Σκοπή, και λέω εκεί θα ήθελα να στείλει ένα σύντομο αεράκι να δροσίσει και μου το έστειλε, αμέσως, αμέσως. Τώρα περιμένω να γίνει και αυτό αμέσως. Αλλά προχθές, πότε ήταν, στις 13 του μηνός, λέω Κύριε, θα βάλω σε πράξη αυτά που με διδάσκεις τώρα. Και λέω και ζητώ βροχή. Τώρα ζητάω βροχή. Όχι αύριο. Γιατί μερικές φορές ζητούσαμε βροχή και δεν έλεγες θα ήθελα κατά το τέλος του μηνός να βρέξει. Όχι. Αυτό είναι λάθος. Θα πρέπει να πεις τώρα ζητάω βροχή. Και πιστεύω ότι λαμβάνω. Και πόσες μέρες πέρασαν, 2 μέρες, 3 μέρες. Και ζήτησα βροχή, όχι συγκεκριμένα μόνο εκεί στην Κυριακή, αλλά λέω σε όλη, είπα πρώτα στην Αθήνα, αλλά λέω μετά σε όλη την Αττική. Και μετά λέω και σε όλη την Ελλάδα. Ο Θεός ενεργεί όταν εμείς το ζητήσουμε σωστά. Δηλαδή, αν πιστεύω ότι το έλαβα, είναι υποχρεωμένος ο Θεός, υποχρεωμένος να κάνει αυτό που πιστεύω ότι έλαβα. Γιατί λέει, πίστεψε ότι έχεις, ότι έλαβες και θα γίνει σε σένα. Δεν είπε ότι δεν θα γίνει. Δεν είπε. Πίστεψε ότι έλαβες και θα γίνει σε σένα. Τελείωσε. Εμπιστεύεσαι τελείως στον Θεό. Για τα χρήματα, για το σπίτι σου, για την εκκλησία σου. Λες Κύριε, είναι θέλημά σου να έχω μια μεγαλύτερη εκκλησία. Το ζητάω τώρα και πιστεύω ότι έχω μια αίθουσα κατάλληλη με όλους τους απαραίτητους χώρους. Και πιστεύω ότι την έχω τώρα που την έχω. Και ο Θεός ενεργεί να φανερώσει αυτή την αίθουσα. Πότε θα την φανερώσει δεν με νοιάζει εμένα. Εγώ πιστεύω ότι την έλαβα. Αυτός ξέρει, δεν ξέρει. Τα χρήματα, λέω Κύριε, πιστεύω ότι έλαβα. Τα χρήματα που έχουν σχέση με τις ανάγκες της Εκκλησίας μου και της οικογένειας μου. Πιστεύω ότι έλαβα. Σε ευχαριστώ Κύριε, σου δίνω δόξα Κύριε. Και κάθε φορά που το σκέφτομαι, εξακολουθώ να δοξάζω τον Κύριο, να ευχαριστώ τον Κύριο γιατί μου πιστεύω ότι έλαβα. Προσέξτε, πρέπει αυτό το σημείο να το προσέξουμε. Να μην φύγουμε καθόλου από αυτή τη θέση. Εκεί που αστοχούμε είμαστε εκεί. Πιστεύω ότι έλαβα και σε δοξάζω. Αυτό το ευλογίες και ευχαριστίες θα πρέπει να είναι συχνές στο στόμα μας. Κάθε φορά που κάθεσαι κάτω να προσευχηθείς, θα θυμάσαι ότι εγώ ζήτησα και πιστεύω ότι έλαβα. Αυτό, εκείνο το άλλο, γράψτε το κάτω. Αυτό που ζήτησες το γράψεις κάτω, άμα δεν το γράψεις κάτω το ξεχάσεις. Και μετά θα ξαναζητήσεις και θα το ξαναζητάς κάθε φορά και θα το ξαναζητάς και ποτέ δεν θα αναπληρωθεί. Πιστεύω ότι έλαβα. Τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, υπάρχουν πολλοί που δεν έχουν σύντροφο στη ζωή τους. Είναι το θέμα του Θεού αυτό, εσύ να μην έχεις σύντροφο. Γιατί να μην έχεις τον σύντροφο στη ζωή σου. Ποιος ο λόγος.
Ο Θεός σου λέει, έχουμε τις υποσχέσεις. Θα σας τη δώσω μετά όποιος τις θέλει, θα τη γράψει κάτω. Δεν είναι καλό, λέει, ο άνθρωπος να είναι μόνος. Λέει, η φρόνιμος γυνή από του Κυρίου ή ο φρόνιμος σύντροφος από του Κυρίου δίδεται. Βλέπουμε ο Αβραάμ ήθελε γυναίκα για το γιο του και στέλνει τον υπηρέτη του να πάει να του βρει γυναίκα. Και ο υπηρέτης είναι ο τύπος του Αγίου Πνεύματος. Και πήγε και βρήκε γυναίκα από την φυλή που ο Αβραάμ κατήγετο και ήταν μια άξια γυναίκα. Τώρα εμείς σκεφτόμαστε, πώς σκεφτόμαστε. Πάμε στο Λόγο του Θεού, βλέπουμε ότι είναι το θέλημά του εσύ να είσαι ένα σύντροφο. Και αρχίζει και σκέφτεσαι όπως ο διάβολος σου λέει. Πονηρά. Δεν υπάρχουν αρκετοί άντρες. Ή δεν υπάρχουν αρκετές γυναίκες. Πώς δεν υπάρχουν. Ο Θεός σου είπε τίποτα τέτοιο. Δεν με νοιάζει πώς εσύ θα το ζητήσεις από το Θεό. Από το ζητάς. Από μένα. Να σου πω, ξέρεις, δεν έχουμε γυναίκες. Δεν έχουμε άντρες. Όχι, από το Θεό θα ζητάς. Να πεις, Κύριε, χρειάζομαι ένα σύντροφο στη ζωή μου. Αφού το ζήτησες σωστά, πας στον χρόνο της χάριτος, βλέπεις τις υποσχέσεις, τις μελετάς, βεβαιώνεσαι ότι ο Θεός θέλει να έχεις έναν σύντροφο και πηγαίνεις στον Θεό και λες και χρειάζομαι έναν σύντροφο. Τον ήθελα, θα ήθελα να είναι έτσι και έτσι και έτσι. Ναι, Μάγιο, βοήθησέ με να τον περιγράψω σωστά και κάνω παραγγελία τώρα. Τι θέλεις, πώς τον θέλεις. Γιατί θα ζήσεις μαζί του, Άμα τα πόδια του βρωμάνε, κάτσε, θα πεις τι έγινε, να μου βρέθηκε. Έβαλες ότι δεν θέλω να μυρίσω την απόδια του. Είναι μερικές λεπτομέρειες που λέμε, δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει. Άμα πάει να κοιμηθείς και ροχαλίσει, έχει τη νύχτα. Σκέφτεσαι τι ήθελα από το που παντρευόμουν. Δεν έμενα έτσι όπως ήμουν. Ο Κύριος μας δίνει καλά, ο Θεός δεν ξέρει τι θέλω. Ο Θεός ξέρει τι θέλεις, αλλά ο Θεός δεν μπορεί να υπερβεί ή να υπερβεί στη θέλησή σου. Ο Θεός μας δίνει οτιδήποτε ζητάμε. Συγκεκριμένα. Δεν θέλεις κάποιον τεμπέλη. Θέλεις κάποιον που να ταιριάζει σε σένα και εσύ να ταιριάζεις με αυτόν. Μερικές φορές λέμε θέλω αυτό από το σύζυγό μου να έχει τούτο, να έχει εκείνο και το άλλο και δεν κοιτάς τι έχεις εσύ. Ο Κύριος λέει τι να σε κάνω, να σου δώσω το γιο μου, έτσι όπως είσαι. Βλέπετε, μπορούμε όλα αυτά να τα εξετάσουμε και να ρωτήσουμε το Πνεύμα το Άγιο, να μας βοηθήσει να διορθωθούμε εμείς σε περιπτώσεις και μετά να πούμε Κύριε, βρες μου κάποιον που να ταιριάζει, που να συμφωνούμε απόλυτα σε αυτό. Και το γράφεις κάτω, το ζητάς, κάνεις παραγγελία και λες θέλω αυτή τη γυναίκα. Να είναι έτσι, να είναι έτσι, να είναι έτσι, να είναι έτσι. Τα πιο βασικά σημεία. Και παραγγέλνεις. Λες Πνεύμα Άγιο, αυτός είναι ο άντρας μου. Την ώρα που τον ζήτησες τώρα, την ώρα που πιστεύεις ότι τον έλαβες. Από εκείνη τη στιγμή πιστεύεις ότι έχεις τον σύντροφο της ζωής σου. Από εκείνη τη στιγμή κάνεις ενέργειες σαν να τις έκανες αν τον είχες στη ζωή σου. Θα λες ευχαριστώ Κύριε, ζήτησα και πιστεύω ότι έλαβα.
Σε δίνω δόξα, Κύριε, πιστεύω ότι έλαβα. Και πιστεύω ότι έχω. Δεν τον έχεις ακόμα, γιατί αυτό λες πιστεύω, αλλά ο Κύριος δουλεύει. Και δημιουργεί αυτό που του ζήτησες. Το ζητάς μόνη σου ή μόνος σου ή μαζί με μένας, ή με κάποιον εργάτη του Ευαγγελίου. Τον εμπιστεύεσαι. Και τη στιγμή που το ζήτησες, από τη στιγμή που το ζήτησες, τελείωσε. Δεν δικαιολογείς καμία κατάσταση. Δεν σκέφτεσαι τώρα τι έγινε. Γιατί ακόμα δεν ήρθε. Τι δεν ήρθε. Τι δεν ήρθε. Σταματάς να μιλάς έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να λες γιατί δεν ήρθε και να περιμένεις να έρθει. Δεν θα έρθει. Θα πρέπει να πιστεύεις ότι τον έλαβες και θα λες αυτός είναι μαζί μου. Έχω ένα σύντροφο στη ζωή μου. Τελείωσε. Δηλαδή θα πρέπει να σκέφτεσαι, θα πρέπει να μιλάς, θα πρέπει να ενεργείς σαν αυτός ο άνθρωπος να είναι ήδη κοντά σου. Και τότε θα τον δεις να φανερώνει. Για τους άντρες και τις γυναίκες το είπα. Είναι το θέλημα του Θεού εσύ να έχεις μια σύντροφη. Όπως σου λέει ο Θεός. Γι' αυτό μελετάς καταρχήν όλες αυτές τις υποσχέσεις, βεβαιώνεσαι ότι αυτό είναι το θέλημα του Θεού και μια ωραία μέρα τον ζητάς και πιστεύεις ότι τον έλαβες. Πιστεύεις ότι τον έλαβες. Πιστεύεις ότι την έλαβες. Και από εκείνη τη στιγμή πιστεύεις ότι το έχεις. Αυτό που ζήτησες. Και αφού είσαι συγκεκριμένος σε ορισμένα τα πιο βασικά σημεία, περιμένεις αυτός ο άνθρωπος, γιατί ο Θεός ναι μεν γνωρίζει, αλλά τώρα όταν έγραψες αυτή τη λίστα με αυτά τα σημεία, ο Θεός ήξερε ότι θα ζητούσες σε αυτόν τον τρόπο και επομένως ο Θεός σου βρήκε έναν που ταιριάζει στη λίστα. Δεν ξέρει ο Θεός. Και προσεύχεσαι το μεταξύ του Πνεύμα του Άγιο να σου δείξει. Αλλά το πιο σημαντικό είναι από εκείνη τη στιγμή που είπες αμήν, πιστεύεις ότι έλαβες. Οτιδήποτε άλλο σε ρωτάνε ή σε οτιδήποτε άλλο βγαίνει από το στόμα σου που δεν είναι σωστό, όχι να προσπαθήσεις. Θα πρέπει να έχεις βάλει σαν στόχο στην καρδιά σου ότι εγώ εκείνη τη στιγμή το ζήτησα και πιστεύω ότι το έλαβα και έχω το σύλλογο στη ζωή μου. Πιστεύω ότι έχω ένα σύντροφο έτσι στη ζωή μου. Τώρα αν υπάρχουν πριν το ζητήσεις ή το ζητάς και υπάρχουν διάφορες σκέψεις που σου λέει ο ένας, σου λέει ο άλλος αυτό να κάνεις, εκείνο να κάνεις, να πας εκείνη την εκκλησία ή στην άλλη εκκλησία, ίσως να βρεις κάποιον εκεί, τότε προσπαθείς εσύ να τον βρεις με τη δική σου δύναμη. Σταματάς τη δύναμη του Θεού, σου λέει ο Θεός, θέλεις κάποιον, θα με αφήσεις εγώ να με φέρω. Και τότε σταμάτα να κάνεις οποιαδήποτε ενέργεια εσύ. Όταν προσπαθήσεις να κάνεις κάποια ενέργεια, ξέρεις υπάρχει ένα καλό παιδί να σε συστήσω. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν αυτό το παιδί είναι καλό ή όχι. Εγώ πιστεύω ότι έλαβα ένα σύντροφο. Αν πράγματι είναι αυτό, ο Κύριος θα τον φέρει στη ζωή μου. Αλλά δεν θα στηριχτείς σε κανέναν και σε τίποτα να σου αλλάξει η γνώμη ότι πιστεύεις ότι το έχεις. Πιστεύεις ότι το έλαβες. Πότε, την ώρα που το ζήτησες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να πιστέψουμε την ώρα που το ζητήσαμε ότι έγινε. Τελείωσε. Έλεξε. Δεν κάνουμε καμία προσπάθεια ανθρώπινη να επέμβουμε, να ενεργήσουμε, να έρθει αυτός ο άνθρωπος ή αυτή η γυναίκα πιο γρήγορα σε εμάς. Ο Θεός κάνει όλη τη δουλειά. Εμείς αυτό που κάνουμε πιστεύω Κύριε Λιμπέρο. Εγώ είμαι δικό σου παιδί, εσύ μου υποσχέθηκες αυτό και εκείνο, το ζητάω τώρα και πιστεύω ότι το έλαβα. Σε όλους τους τομείς τώρα, όχι μόνο στο σύντροφο της ζωής σου, σε όλους τους τομείς. Δεν έχεις δουλειά, με τον ίδιο τρόπο, θα σκεφτείς κατά τον ίδιο τρόπο, Κύριε, σε ευχαριστώ. Ο λόγος σου λέει ότι πρέπει να έχω δουλειά. Άμα δεν έχω δουλειά, είμαι χειρότερος και από τους άπιστους. Σου ζήτησα να μου βρει μια δουλειά. Εκτός και αν σε έχει καλέσει να εργαστείς γι' αυτό. Τότε πάλι δουλεύεις για τον Θεό. Εντάξει. Αλλά ο Θεός πιστεύει ότι έλαβες. Την ώρα που το ζήτησες,
Το ξέρεις αδελφέ, δεν έχουν δουλειές. Αυτό θα το σταματήσεις. Αυτό θα το σταματήσεις, δεν υπάρχουν δουλειές. Δεν πρόκειται να βρεις τίποτα εάν συνεχίζει να μιλάς όπως μιλάει ο κόσμος. Όλοι να μην έχουν δουλειές και ούτε για σένα να μην υπάρχει εκείνη τη στιγμή, αλλά από εκείνη τη στιγμή που το ζήτησες, ο Θεός θα επιβλέψει να υπάρχει μια δουλειά για σένα. Εμπιστεύεσαι στη δύναμη του Θεού. Μιλάμε τώρα για τη δύναμη του Θεού. Δεν μπορούμε να προσπαθούμε να επιζήσουμε με τη δύναμη, ξέρω εγώ, του Πρωθυπουργού. Ξέρεις, να γνωρίζω κάποιον εκεί, θα με βοηθήσει. Τότε πας με άλλους τρόπους να απειλήσεις το έτοιμά σου. Αμήν. Ο Θεός θέλει εμείς να τον εμπιστευτούμε κατά πάντα. Από εκείνη τη στιγμή που το ζητήσαμε, πιστεύουμε ότι το πήραμε. Και το επόμενο που κάνουμε, δίνουμε δόξα. Δόξα, Κύριε, σε ευλογώ, σε προσκυνώ, Κύριε, αλληλούια. Το ίδιο έκανε ο Αβραάμ. Ο Αβραάμ αυτό έκανε. Και λέει, καθώς δόξασε το Θεό, δυνάμωνε στην πίστη. Δυνάμωνε στην πίστη. Και ξέρετε τι έγινε με τον Αβραάμ? Ο Αβραάμ, ξέρετε πόσο χρόνο πέθανε? Ήταν 100 χρονών και δεν μπορούσε να κάνει παιδιά. Η γυναίκα ήταν 90, νεκρωμένη, δεν υπήρχε περίπτωση. Και μετά τον Ισαάκ, η γυναίκα του πέθανε μετά από μερικά χρόνια και αυτός πέθανε 175 χρονών και είχε παντρεύτηκε και άλλες γυναίκες και άλλα παιδιά. Εκεί που δεν μπορούσε να κάνει παιδιά, ο Θεός τον αναζωογόνησε. Εμείς δεν θα πρέπει να βάζουμε περιορισμούς στο Θεό, στη δύναμη του Θεού, στην υπόσχεση του Θεού. Το είπε ο Θεός. Εγώ δεν πιστεύω. Το ζητώ και πιστεύω ότι το έχω. Πιστεύω ότι το έλαβα και δεν το έχω ακόμα. Η πίστη δουλεύει έτσι, είπαμε. Η πίστη δουλεύει. Πιστεύω ότι το έχω, το έλαβα, αλλά δεν φανερώθηκε ακόμα. Έγινε στο θρόνο, στη Βασιλεία του Θεού, αυτό που ζήτησα, αλλά ακόμα δεν έχει εμφανιστεί στη ζωή μου. Θα μείνεις ευχαριστίες, δοξολογίες, ευχαριστώ ότι το ζήτησα και πιστεύω ότι έλαβα. Σου δίνω δόξα, Κύριε, σε ευχαριστώ. Και τώρα τι γίνεται, γινόμαστε συγκεκριμένοι. Είμαστε πιο ασφαλείς με το Θεό και το Λόγο του. Μας το είπε. Έλα με θάρρος στον χρόνο της χάρτης. Στηριζόμαστε σε Αυτόν. Έλα, λέει, να λάβεις έλεος και να βρεις χάρη εν καιρό ανάγκης. Αν μην το στηρίζεις, οτιδήποτε κάνεις το στηρίζεις Αυτόν. Μας λέει στην 1η Ιωάννου 5:14-15, λέει, αν ζητάμε κάτι σύμφωνα με το θέλημά του, μας ακούει. Και αν ξέρουμε ότι μας ακούει, ξέρουμε ότι λάβαμε αυτό που ζήτησαμε. Δεν πας τώρα αφηρημένα τώρα σε κάποια εικόνα και λες, βοήθησέ με να κλειδί το αίτημά μου. Είσαι στον άλλο Θεό. Λες, Κύριε, ο Λόγος μου υποσχέθηκε και αυτό. Ο Ιησούς έδωσε τη ζωή του, έδωσε τα αίμα του. Και αμαρτίες δεν έχω κάνει, συγχώρεσέ με τώρα, καθάρισέ με τώρα και εγώ θέλω αυτό το πράγμα να έρθει στη ζωή μου. Και οτιδήποτε κάνω λάθη, βοήθησέ με να τα διορθώσω. Να είσαι διαδεδομένο να διορθωθείς σε οτιδήποτε κάνει λάθος. Λόγια που λες, πες Κύριε, τα χειρώνω οτιδήποτε είπα μέχρι τώρα. Πες όσον αφορά το σύντροφο. Έλεγες πράγματα αρνητικά, αντίθετα. Ο Θεός δεν μπορεί να ενεργήσει με αυτό το στόμα σου που μιλάει αρνητικά. Σταματάς τη δύναμη του Θεού. Όχι. Σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού, εγώ το ζήτησα, πιστεύω ότι το έλαβα και σε ευχαριστώ, Κύριε, πιστεύω ότι το έχω. Πιστεύω ότι το έχω. Πιστεύω, όταν λες πιστεύω, μιλάς σαν να το έχεις, αλλά δεν το έχεις ακόμα. Όταν θα φανερωθεί, δεν χρειάζεται να μας πεις πιστεύω. Άμα σε ρωτάει κάποιος, τι έγινε, σε παντρέψουμε, πότε θα σε παντρέψουμε, θα λες εγώ προσευχή. Ζήτησα από τον Κύριο, άμα μπορεί να σε καταλάβει, και μου έδωσε το σύντροφο της ζωής μου.
Αλλιώς, άμα δεν μπορεί να σε καταλάβει, θα πεις ότι ο Κύριος το ανέλαβε. Ο Θεός το ανέλαβε. Άμα σου πει πότε θα σε παντρέψω, θα πεις ο Κύριος γνωρίζει. Έχω ένα σύντροφο. Σε αδέλφια του Χριστό Ιησού για να του μεταδώσει την πίστη σου, θα λες. Θα έχεις τη λίστα σου εκεί, κάθε μέρα να βλέπεις. Θα λες, Κύριε, αυτός είναι ο άντρας που ζήτησε. Να είναι έτσι, να είναι έτσι, να είναι έτσι, να είναι έτσι. Σε ευχαριστώ, σου δίνω δόξα, πιστεύω ότι τον έλαβα. Σε ευχαριστώ. Αυτός είναι ο σύντροφος της ζωής μου. Αυτός είναι ο σύντροφος της ζωής μου. Και όσο πιο πολύ το διαβάζεις και το λες, τόσο πιο πολύ δυναμώνεις στην πίστη και τόσο πιο γρήγορα ο Κύριος θα το φέρει στη ζωή σου. Οτιδήποτε είναι αυτό, ρε παιδί, οτιδήποτε είναι. Κάποια καταπίεση που δημιουργεί ο εχθρός στη ζωή σου, θα πρέπει να δεις τι λέει ο Λόγος του Θεού. Τι ο Ιησούς Χριστός έκανε. Θα βάλεις ενέργεια μόνη σου είμαι εντοπιμένα, θα πεις θέλω από αυτό, το παλαβώ από αυτό. Θέλω να φύγει από τη ζωή μου, δεν θέλω πλέον καταπίεση στη ζωή μου. Δεν δέχεσαι τίποτε καταπίεση από κανέναν. Είσαι παιδί του Θεού. Όλα αυτά που μας συμβαίνουν είναι γιατί τους επιτρέπουμε να συμβούν. Δεν τα επιτρέψουμε. Όχι. Αμήν. Έχει κανείς απλώς ανάγκες. Έχει ανάγκες από εσάς που είμαστε εδώ. Κανένας ανάγκες. Να δω χέρια. Όλοι έχουμε ανάγκες. Όλοι έχουμε ανάγκες. Τώρα τι κάνουμε με αυτή την ανάγκη που έχουμε. Ψάχνουμε να βρούμε τη χάρη, την υπόσχεση. Δεν μας λέει, έλα με θάρρος. Να λάβεις έλεος, που είναι προμηθευμένο, που είναι εκεί, και να βρεις χάρη. Βρίσκεις τι σου λέει ο Λόγος του Θεού και λες, Κύριε, τελείωσε. Το πρόβλημα το οποίο είχα από αυτή τη στιγμή είναι παρελθόν. Ζητώ, πιστεύω ότι έλαβα και σε ευχαριστώ γιατί αυτό το πρόβλημα που είχα είναι παρελθόν. Και ο Θεός μας έχει υποσχεθεί τόσα πολλά πράγματα και φαντάζομαι τώρα ο Θεός να σκέφτεται τι κάνουν αυτά τα παιδιά μου. Γιατί υποφέρει με αυτό, γιατί υποφέρει με εκείνο, γιατί ταλαιπωρείται εκεί, γιατί επιτρέπει τον διάβολο να του κάνει αυτό το κακό. Ο διάβολος μας κάνει το κακό. Χρησιμοποιώντας οτιδήποτε μπορεί να φανταστείς. Τα αγαπητά σου πρόσωπα τα χρησιμοποιεί για να σου κάνει κακό. Εσύ να μάθεις τι λέει ο Λόγος του, θα πας στον θρόνο της χάριτος και θα πεις αυτό, Κύριε, τελείωσε αυτό το πρόβλημα που είχα, αυτόν τον άνθρωπο, τελείωσε εδώ, τελείωσε, έληξε. Πιστεύω ότι έλαβα ελευθερία και δεν αμύρισα. Είμαι μέσα στη βασιλεία σου, είμαι παιδί σου και δεν δέχομαι καμία καταπίεση από κανέναν. Αμήν. Τώρα το πρώτο που μας ζητάει να φροντίσουμε τις ανάγκες μας. Ποια είναι η ανάγκη σου. Οποιαδήποτε και να είναι η ανάγκη σου. Και ασφαλώς θέλει να έχουμε και τις επιθυμίες μας, αλλά ας επιλύσουμε τις ανάγκες μας. Τι είναι η ανάγκη σου. Υπάρχουν πολλές ανάγκες και μερικές φορές τις αφήνουμε. Και δεν φροντίζουμε να επιλυθεί αυτή η ανάγκη. Το αφήνουμε. Ή κοιτάμε για κάτι εναλλακτική λύση να το επιλύσουμε. Όχι. Δεν θα στηριχτείς στη ζωή, στη δουλειά σου, στα λεφτά σου, σε τίποτα. Θα στηριχτείς στον Κύριο. Θέλω αυτή η ανάγκη να πληρωθεί με τη δύναμη του Θεού. Θέλω να δώσω την δόξα στον Κύριο. Θα σταματήσεις να μιλάς αρνητικά, αντίθετα από ό,τι λέει ο Θεός. Συμφωνείς απόλυτα μαζί του από την πρώτη στιγμή. Σου δίνω δόξα. Σε ευχαριστώ, Κύριε, σε ευχαριστώ. Και ασφαλώς ο διάβολος θα καθίσει με σταυρωμένα τα χέρια, θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο
να σε πείσει ότι δεν έγινε τίποτα. Ότι χάνεις τον καιρό σου, χάνεις τον χρόνο σου. Προσπαθήσει. Για να σε κάνει να αλλάξεις. Να σε κάνει να μιλήσεις αντίθετα. Φύγε μακριά από τον Θεό, παιδί Θεού. Ο Ιησούς είναι ο Κυριός μου, είναι ο Σωτήρας. Ακούω τη φωνή του. Αρνούμε να ακούω οποιαδήποτε άλλη φωνή. Στο όνομα του Ιησού. Πείτε μαζί μου, Πατέρα, σε ευχαριστώ για τον λόγο σου. Σε ευχαριστώ για την αποκάλυψη που έρχεται σε μένα. Θα κάνω ό,τι ο λόγος σου μου λέει. Για να εκπληρωθούν οι υποσχέσεις οι δικές σου στη ζωή μου. Υποσχέσεις τις οποίες ο Ιησούς πλήρωσε με τη ζωή του, με το αίμα του. Θυσιάστηκε για μένα. Με απολύτρωση. Από κάθε κακό. Βοήθησε με, Κύριε, να γίνω εκτελεστής του Λόγου. Στο όνομα του Ιησού. Βοήθησε με να είμαι στη σωστή θέση. Μαζί σου. Εκεί που εσύ με θέλεις να είμαι. Για να γίνεται το δικό σου θέλημα. Εδώ στη γη. Σε ευχαριστώ. Σου δίνω δόξα.